Δεξιπόδι πίσω. Άψαγγι. Με φωνή. Κλωτσιά. Ψηλά. Έτοιμοι. Ένα. Πολύ ωραία. Γρήγορα. Το άλλο πόδι. Ψηλά το πόδι. Δύο. Τρία. Τέσσερα. Πέντε. Πολύ ωραία. Και στη θέση μας πίσω λίγο. Πάμε βήματα μπροστιές. Τσουπί. Έτοιμοι. Έτοιμοι. Εκεί που ήμασταν. Εκεί που ήμασταν. Κάτσε, είμαστε και εμείς εδώ. Έτοιμοι. Δεξιπόδι πίσω. Πάμε μπροστιές. Κορίτσι μου. Το άλλο πόδι. Το άλλο πόδι άλλαξε. Αναστάσει το άλλο πόδι. Αρτεμίου το άλλο πόδι. Αρτεμίου. Το άλλο πόδι αγάπη. Έτοιμοι. Για να δω ζωηρά. Ζωηρά, ναι. Άλλαξε. Έτοιμοι. Ένα. Πατήσουμε. Δύο. Τρία. Τέσσερα. Πέντε. Ωραία, γυρνάμε και προς τα πίσω. Έτοιμοι. Πάμε. Γυρνάμε ελευθερή. Εδώ. Ένα. Δύο. Τρία. Τέσσερα. Πέντε. Ωραία, τσέο, στη θέση μας. Ένα βήμα μπροστά όλοι. Να πούμε λίγο την επίδειξη, πρέπει να ετοιμάσετε τα πτυχία σας.